Πόσες φορές είπαμε ή ακούσαμε αυτή τη φράση? Είμαι σε μία σχέση και είναι περίπλοκο. Οι άνθρωποι που χρησιμοποιούν αυτή τη φράση συνήθως εννοούν πως οι ίδιοι είναι περίπλοκοι και δεν ξέρουν τι θέλουν. Όταν βρίσκεσαι κάπου που είναι περίπλοκα και δεν θέλεις να βρίσκεσαι εκεί, σηκώνεσαι και φεύγεις. Τόσο απλά. Ούτε ναι, ούτε αλλά. Παίρνεις τα πραγματάκια σου και αποχωρείς. Ούτε τη δική σου ζωή να κάνεις περίπλοκη, ούτε όμως και του άλλου. Δεν υπάρχει λόγος. Όσο εξακολουθείς και μένεις σε κάτι περίπλοκο, συμβαίνουν δύο πράγματα. Είτε πουλάς παραμύθια περί περιπλοκότητας, γιατί στην ουσία μέσα από αυτό ζεις και σου αρέσει να κλαίγεσαι για να ασχολούνται οι άλλοι μαζί σου, σου αρέσει δηλαδή να το παίζεις drama queen ή drama king, γιατί έτσι έχεις μάθει να ζεις, είτε δεν ξέρεις τι θέλεις και τι ζητάς, για να καταλήξεις εκεί που θα είναι όλα απλά. Και στις δύο περιπτώσεις λοιπόν, το πρόβλημα είναι δικό σου. Και όσο εσύ γίνεσαι περίπλοκος, τόσο το πιστεύεις και μπλέκεσαι όλο και πιο πολύ. Η φράση «είναι περίπλοκο» αποτελεί το άλοθή σου σε πολλές καταστάσεις, αν όχι σε όλες. Και τη διαλέγεις φυσικά, γιατί έτσι σε βολεύει. Όταν ξέρεις τι θέλεις, περιπλοκότητες τέτοιου είδους σε φθείρουν τόσο πολύ ψυχολογικά, που κάποια στιγμή η υπομονή σου εξαντλείται και υποχωρείς αντί να κάθεσαι να περιπλέκεσαι κι άλλο. Και πίστεψέ με, το να φύγεις δεν είναι και τόσο δύσκολο όσο το κάνεις να μοιάζει, όταν ξέρεις τι ζητάς. Δεν είναι τυχαίο ότι όλα ξεκινάνε από εμάς, από τους εαυτούς μας, από το πόσο καλά τα έχουμε με την πάρτη μας και με το ίδιο μας το εγώ. Και η λύση για να ξεμπλεχτείς είναι μέσα σου. Και ως εδώ καλά. Τι γίνεται όμως με την κατηγορία εκείνη που διαλέγει περίπλοκους ανθρώπους ενώ δηλώνει πως προτιμάει τα απλά? Φαύλος κύκλος. Για να διαλέξεις να μπλέξεις με έναν άνθρωπο περίπλοκο, πάλι φταίς εσύ. Προφανώς έμπλεξες λιγουλάκι τα θέλω σου και έπεσες πάνω του. Άρα πάλι το πρόβλημα είναι δικό σου. Μαγνήτη σου λέω. Και άντε, έπεσες πάνω του. Πάει στα κομμάτια. Λάθος εκτίμηση. Αφού βλέπεις ότι πρόκειται για περίπλοκο άνθρωπο και όχι για straightforward, γιατί επιμένεις και δεν το αφήνεις? Όλοι μπερδευόμαστε και μπλεκόμαστε που και που. Ακόμα και οι ξεκάθαροι και οι απλοί. Το θέμα είναι σε ποια φάση το βλέπουμε και τα παρατάμε ή συνεχίζουμε να μπερδευόμαστε κι άλλο. Γιατί όσο και να μην θέλουμε να το παραδεχτούμε, όλα τελικά είναι θέμα επιλογής. Θέμα του τι ζητάμε τελικά και από ποιον. Και η αγάπη είναι απλή, χωρίς πολλές αναλύσεις. Και δεν είναι ντροπή να παραδεχόμαστε ότι κάναμε λάθος εκτιμήσεις. Ντροπή είναι να κατηγορούμε τον άλλον όταν τελικά φταίμε εμείς. Είναι περίπλοκο λοιπόν. Την επόμενη φορά που θα ακούσεις ή θα πας να χρησιμοποιήσεις αυτή τη φράση, σκέψου ποιος ευθύνεται γι' αυτό.